Και από εκείνη η πέτρα αυτή το αφήνει να ταξιδεύει. Όταν εμείς διαπιστώσουμε ότι υπάρχει διαπερατότητα στο πέτρωμα, τότε εκεί ακριβώς εκείνο το σημείο, μετά από γεωλογικές διάφορες μετρήσεις που κάνουμε, γεωφυσικές, πάμε και κάνουμε την γεώτρηση στην ερευνητική. Όταν διαπιστώσουμε ότι υπάρχει πετρέλαιο, το καίμε για να δούμε αν είναι εμπορικά εκμεταλλεύσιμο. Δηλαδή το βγάζουμε στην επιφάνεια και το καίμε. Όταν γίνουν οι μελέτες και πούμε ότι το κοίτασμα είναι εμπορικά εκμεταλλεύσιμο, τότε σχεδιάζουμε την εκμετάλλευση. Ερχόμαστε και στείλουμε τις εξέδρες, οι οποίες αυτές οι εξέδρες υποβοηθούν, έχουν τα πρώτα, δηλαδή τον πρώτο εξοπλισμό για να έχουμε την εξόρυξη. Αν πλησιάσουμε θα δείτε ότι υπάρχει τόσο μεγάλος θαλάσσιος πλούτος, δηλαδή σε αλλιεύματα, δηλαδή και την απόδειξη ότι πόσο κοντά στις πλατφόρμες ένα κοπάδι από δελφίνια κολυμπάει και αποδεικνύει δηλαδή ότι λειτουργούν όλα εδώ πέρα, η τροφική αλυσίδα της θάλασσας δηλαδή λειτουργεί θαυμάσια. Εδώ είναι ακριβώς το σημείο το οποίο έρχονται τα καραβάκια και γίνεται η αποβίβαση των εργαζομένων. Δουλεύουν σε 3-8 ώρες βάρδιες, δηλαδή 8-4, 4-12, 12-8 το πρωί. Είναι συνεχούς πειράς, δεν σταματάει ποτέ και σε εκείνη ακριβώς η πλατφόρμα δηλαδή που υπάρχει το τρυπάνι, κάνουμε τις διάφορες επισκευές μέσα στα πηγάδια. Αυτό το τρυπάνι μεταφέρεται πότε στην Α, πότε στη Β και επισκευάζουμε τα διάφορα πηγάδια. Τα πηγάδια με το διάβα του χρόνου βουλώνουν σε ασφαλτένια. Φέρνει άσφαλτο το πετρέλαιο και βουλώνει τις σωλήνες. Άρα χρειάζεται συνεχής καθαρισμός των σωλήνων για να έχουμε αυτήν έστω την μικρή παραγωγή και να κρατάμε την Ελλάδα πετρελαιοπαραγωγό χώρα. Τα αποθέματα πετρελαίου στον Πρίνο ξεπέρασαν κάθε προσδοκία. Ενώ οι προβλέψεις ήταν 60 με 70 εκατομμύρια βαρέλια, μέχρι τώρα ξεπέρασαν τα 110 εκατομμύρια. Το κοίτασμα εκμεταλλεύτηκε χωρίς να δημιουργηθεί κανένα περιβαλλοντικό ή άλλο πρόβλημα. Επιστημονικά είναι σημαντικό ότι ενώ η στοχοθεσία του ήταν στις 60-70 εκατομμύρια βαρέλια, το ξεπέρασε, έχει ξεπεράσει τις 110 και αυτό είναι σημαντικό επιστημονικά και τεχνολογικά. Απ' την άλλη πλευρά η προσφορά στην τοπική οικονομία και στην οικονομία όλης της χώρας είναι ακόμη σημαντικότερη και εκείνο το οποίο όμως ψάχνουμε και πρέπει να δούμε σήμερα είναι η διέξοδος και η προοπτική, γιατί το κοίτασμα βρίσκεται στην εξάντλησή του, βρίσκεται κοντά στο τέλος. Τι θα έπρεπε να γίνει λοιπόν? Για μένα, όσο ξέρω και όσο μπορώ να προσεγγίσω το θέμα, είναι δύο κεφαλαιώδη ζητήματα. Το πρώτο έχει να κάνει με την έρευνα για υδρογονάνθρακες, για πετρέλαιο σε παραπέρα περιοχές. Βέβαια εκεί ανακύπτουν δύο ζητήματα. Το ένα της υφαλοκρηπίδας που δεν μπορούμε να το συζητήσουμε τη δεδομένη στιγμή. Αλλά το δεύτερο είναι ότι υπάρχουν και περιοχές όπου τα δικαιώματα τα έχουν οι πρώην ιδιοκτήτες της επιχείρησης και θα πρέπει οπωσδήποτε να βρεθεί μια λύση έτσι ώστε η σημερινή επιχείρηση να προχωρήσει προς όφελος της καβάλας, της οικονομίας της περιοχής και της οικονομίας όλης της χώρας, ειδικά υπό τις παρούσες δύσκολες οικονομικές συνθήκες. Το δεύτερο είναι η προώθηση της αξιοποίησης του πρώην κοιτάσματος φυσικού αερίου σαν μια φυσική αποθήκη φυσικού αερίου. Στην περιοχή μας, κυρία Σλανίδη, η ανεργία είναι ακόμη μεγαλύτερη. Ξεπερνάει το 30%, ιδιαίτερα στους νέους ανθρώπους. Άρα γίνεται πολύ μεγαλύτερη η συμβολή που έχει η Καβάλα Oil με τα 36 εκατομμύρια λειτουργικό κόστος που έχει, τα οποία διοχετεύονται στην τοπική αγορά. Η τοπική αγορά μας θεωρεί κυριολεκτικά το ένα τους πνευμόνι και πιστεύω ότι ο αγώνας, ο αυτοδιαχειριζόμενος μαζί με το επενδυτικό πλάνο που υπάρχει από την ενεργειακή, ότι δίνει αυτή τη δυνατότητα στην περιοχή στο να συγκρατούνται οι θέσεις, οι υφιστάμενες θέσεις εργασίας, οι οποίες είναι γύρω στις 350, να υπάρχει αλυσίδα με τις μεταφορές, με τα εφόδια, με τα δορυφορικά επαγγέλματα που κινούνται γύρω από τα πετρέλαια, αλλά η μεγάλη μας επιδίωξη, και σε αυτό καλούμε την ελληνική κυβέρνηση να αφήσει την ακαμψία και να προχωρήσει
στο να διευκολύνει τις επενδύσεις. Οι μεγάλες επενδύσεις του αερίου, της αποθήκης του αερίου και η συνολική εκμετάλλευση του πεδίου του δεν είναι ευκαταφρόνητες, είναι 600 εκατομμυρίων ευρώ, που σημαίνει ότι αν βοηθηθεί λίγο η επενδυτική εταιρεία η ενεργειακή, θα μπορέσουν οι εργαζόμενοι να γίνουν πολύ περισσότεροι στην επιχείρηση. Πρέπει να φύγουμε από την ύφεση και να πάμε στην ανάπτυξη. Και μέσα από αυτή την ανάπτυξη όλοι να διορθώσουμε το βιωτικό μας επίπεδο.